Σήμερα θα μιλήσουμε για το κοτόπουλο, μια που τόσα ακούγονται γενικά για τη διατροφή μας και μέσα σε όλα αυτά που ακούγονται λέγονται πάρα πολλά και για τα κοτόπουλα. Σήμερα κοντά μας είναι η Θάλια Σιμοπούλου, η οποία είναι και κτηνίατρος, είναι η ψυχή θα έλεγα πια της εταιρείας Σιμόπουλος. Και βλέπετε ήδη και κάποια προϊόντα που τα έχουμε εδώ μπροστά μας, έτσι να δούμε ποια πλεονεκτήματα έχουν τα κοτόπουλα Σιμόπουλος έναντι των άλλων και να μιλήσουμε και για τη διατροφή, πώς το κοτόπουλο μπαίνει στο τραπέζι μας, είναι φτηνό, είναι υγιεινό, είναι διαιτητικό και είναι εύκολο στην Παρασκευή. Έχει πάρα πολλά λοιπόν. Όλα αυτά λοιπόν είναι τα κτήματα που έχει το κοτόπουλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και εγώ Θάλια, χαίρομαι πολύ που είσαι κοντά μας και σε γνωρίζω και από κοντά. Γυναικεία επιχειρηματικότητα μέσα από μια σύγχρονη νέα γυναίκα, η οποία έχει σπουδάσει κιόλας. Πες μου λίγα λόγια για σένα πριν έρθουμε στο είδος που εσύ εκπροσωπείς σήμερα και είναι το κοτόπουλο. Εγώ έχω μεγαλώσει μέσα σε μια οικογένεια που παράγει κοτόπουλα από το 1962. Διάλεξα να σπουδάσω κτηνιατρική γιατί και αγαπώ τα ζώα, αλλά και ήθελα να συνεχίσω αυτή την επιχείρηση. Και θεώρησα ότι είναι σημαντικό να έχω τις γνώσεις, τις επιστημονικές, για να μπορώ να υποστηρίξω καλύτερα και να εξελίξω αυτό το οποίο κληρονόμησα την οικογένειά μου. Μια οικογενειακή επιχείρηση, πώς ξεκίνησε, πότε? Ο πατέρας μου είναι απόφοιτος της Αμερικανικής Γεωργικής Σχολής Θεσσαλονίκης. Και έτσι λοιπόν όταν γύρισε πίσω στο χωριό, σκέφτηκε ότι θα ήταν καλό να ασχοληθεί με κάτι που δεν υπήρχε. Τότε εκείνα τα χρόνια υπήρχε μόνο η χωρική κτηνοτροφία, δηλαδή τα κοτόπουλα που είχε κάθε νοικοκυριά στην αυλή της. Τα κοτέτσια τότε, έτσι δεν ήτανε? Τώρα βέβαια τα σύγχρονα παιδιά θα ακούν τη λέξη και δεν θα ξέρουν τι εννοεί. Εμείς όμως ξέρουμε. Λοιπόν, έτσι και με τις γνώσεις που είχε πάρει από τη σχολή του και με τη βοήθεια των διασυνδέσεων από τους καθηγητές του κτλ. Ξεκίνησε δειλά-δειλά να ασχολείται με την κτηνοτροφία. Χρειάστηκε να ταξιδέψει βέβαια 3 μήνες στο Ισραήλ, γιατί τότε ήταν η μοναδική χώρα που είχε προηγμένη την εντατική κτηνοτροφία. Και έτσι πήρε τις γνώσεις από εκεί και ήρθε και πέρασε στην πράξη. Από το 1962 λοιπόν είναι αυτή η οικογενειακή επιχείρηση. Το να είσαι κτηνοτρόφος δεν είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Σημαίνει ότι θα πρέπει να είσαι μόνιμα εκεί, τα ζώα θέλουν να φάνε κάθε μέρα, θα πρέπει να υπάρχουν οι συνθήκες υγιεινής, θα πρέπει να μαζεύονται τα αυγά όταν μιλάμε για τις σκότες, θα πρέπει να βλέπεις πότε είναι έτοιμο το κάθε κοτόπουλο να περάσει, για να περάσει στην συσκευασία που εμείς θα το αγοράσουμε. Η κάθε δουλειά έχει τη δυσκολία της. Είναι ιδιόρυθμη ενασχόληση. Γι' αυτό και με τα χρόνια έχουν εξελιχθεί τα πράγματα και έτσι έχουν γίνει όλα πιο εύκολα. Βέβαια, εμείς στη δικιά μας την φάρμα έχουμε κρατήσει τους παραδοσιακούς τρόπους, γιατί είναι πολυετής η ενασχόληση και η εμπειρία που ήρθε μέσα από αυτό. Και έτσι, από επιλογή, έχουμε κρατήσει κάποιο τον παραδοσιακό τρόπο, δηλαδή τα κτηνοτροφία μας είναι παραδοσιακού τύπου. Έχουν βέβαια το αυτόματο σύστημα ταΐσματος και ποτίσματος, αλλά δεν είναι 100% με τον εξυγχρονισμό που έχουν τα άλλα σύγχρονα κτηνοτροφία. Δηλαδή έχουμε κρατήσει το σύστημα της καμπάνας, που είναι κάτι σαν τα ίστρα παραδοσιακή που δίνει στα κοτόπουλα ελευθερία κινήσεων και άνεση. Θα μου επιτρέψεις να κάνουμε μία εκπομπή εκεί Θάλια κάποια στιγμή, να δείξουμε στον κόσμο? Ξέρεις γιατί το λέω? Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζει ο κάθε καταναλωτής τι επιλέγει να βάλει στο τραπέζι του και να ταΐσει τα παιδιά του. Ακούμε τόσα πολλά πράγματα να λέγονται για τα κοτόπουλα. Κοτόπουλα που μεγαλώνουν με ορμόνες, κοτόπουλα που είναι τοξικά, κοτόπουλα που κάνουν κακό στον οργανισμό και στην υγεία. Και λειτουργούν όλα αυτά αρθριστικά και κάποια στιγμή παρουσιάζεις προβλήματα και λες φταίει αυτό που έτρωγα. Ο κόσμος θα πρέπει να ενημερωθεί, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί που σερβίρουν κάποια
προϊόντα τους με ένα τόσο ωραίο τρόπο, τα σερβίρουν πάρα πολύ φτηνά, τα σερβίρουν και έχουμε ακούσει πάρα πολλά να λέγονται και να γίνονται με κρέατα που ήταν προβληματικά, με σάπια κοτόπουλα, με πράγματα που είναι για να πεταχτούν, αλλά αυτοί τα πουλάνε για να θησαυρίζουν. Γι' αυτό το λέω, ότι θέλω από κοντά να γνωρίσω πώς διατρέφεται ένα κοτόπουλο, επειδή είναι ένα είδος που η κάθε νοικοκυρά το επιλέγει τουλάχιστον μια φορά την εβδομάδα. Δεν θα πρέπει να ξέρει. Εγώ μπορώ να μιλήσω για το δικό μας, το κοτόπουλο Σιμόπουλου. Γι' αυτό μπορώ να σας διαβεβαιώσω πώς ταΐζουμε, πώς τα παράγουμε. Το κοτόπουλο είναι μια υγιεινή τροφή, είναι εύκολο και στο μαγείρεμα, είναι φτηνό. Μπορώ λοιπόν εγώ να σας περιγράψω πώς εμείς παράγουμε τα κοτόπουλα Σιμόπουλου. Τα πτηνοτροφία μας είναι παραδοσιακά, αυτό σημαίνει ότι έχουν κάτω στρωμνή, στο δάπεδο, άχυρο ή ριζοφλοιό. Έχουμε, όπως είπαμε, το παραδοσιακό σύστημα τύπου καμπάνας στις ταΐστρες και ποτίστρες. Τους παρέχουμε το χώρο τον απαραίτητο και τον κατάλληλο, ώστε να έχουν άνεση κινήσεων. Εγώ λέω είναι κοτόπουλα που περπατάνε. Γι' αυτό και αν θα παρατηρήσετε, φαίνεται και με γυμνό μάτι, στο φιλέτο ειδικά στήθους, που είναι το πιο λευκό κομμάτι του λευκού κρέατος, είναι εκείνο. Του φιλέτα τα οποία τα επιλέγουμε, τα αγοράζουμε λοιπόν, και τα παραγγέλνουμε και στα καταστήματα που πηγαίνουμε. Είναι ροζ, όμως και εγώ που τα είδα, είναι δηλαδή, έχει άλλο χρώμα. Έχει μια ροδαλή απόχρωση. Το λευκό, το τελείως δεν λευκό. Δεν είναι αυτό το πλαστικοποιημένο. Αυτό γίνεται γιατί εφόσον περπατάνε τα κοτόπουλα, κινούνται φυσιολογικά, έχουν ένα φυσικό τρόπο ζωής, αιματώνονται καλύτερα οι μύες και παίρνει αυτή τη ροδαλή απόχρωση της υγείας. Τι τρώμε και δεν ξέρουμε και τα βλέπουμε και είναι... Αυτό σημαίνει ότι έχει και καλύτερη ποιότητα το κρέας. Διαρκεί περισσότερο, είναι πιο σφριγγυλό, τρυφερό, ζουμερό και πάντα φρέσκο βέβαια. Επίσης, ένα άλλο χαρακτηριστικό αυτό γίνεται, είπες, επειδή τα κοτόπουλά σας τα αφήνετε ελεύθερα και κινούνται και περπατάνε. Έχουν χώρο μέσα στους θαλάμους, γιατί σε θαλάμους είναι. Αλλά είναι σε θαλάμους όπως ήταν τα παραδοσιακά κοτέτσια, με άχυρο, που έχουν τον χώρο που είναι απαραίτητος για να κινούνται. Έχουν μια άνετη ζωή. Ούτως ή άλλως φροντίζουμε για το ευζήν και με τον σωστό αερισμό και με το φωτισμό, ώστε να έχουν μια ήρεμη και άνετη ζωή. Ένα μεγάλο πλεονέκτημα σε εμάς είναι ότι τα πτηνοτροφία μας είναι λίγα μέτρα μόλις από τη θάλασσα της Κεραμωτής και είναι εγκατεστημένα σε 3 διαφορετικά σημεία μεταξύ τους, ώστε να απέχουν, και αυτό μας δίνει μια διασφάλιση όσο αφορά την υγεία και την υγιεινή. Δηλαδή, είναι δεν είναι επιβαρημένα, γιατί όταν συγχρονίζονται πολλά κοτέτσια μαζί υπάρχει... Μάλιστα. Όταν τα κοτόπουλα είναι στιβαγμένα και μεγαλώνουν το ένα πάνω στο άλλο και αυτό με τις ορμόνες και όλα αυτά που ακούγονται, που γίνονται ενέσεις, που δίνονται τροφές κατάλληλες, ισχύει και το ξέρω. Δεν θέλω να απαντήσεις, Στάλια, ξέρω ότι εγώ είμαι εδώ για να μιλήσω για το κοτόπουλο, ότι, αυτό που ξέρω, αυτό που παράγουμε εμείς. Κατηγορείς κάποιες άλλες μονάδες και βιομηχανίες κιόλας. Μιλάμε για μεγάλες ποσότητες, έτσι, που διοχετεύουν στην αγορά χιλιάδες τόνους κοτόπουλα. Λοιπόν, τα κοτόπουλα πώς διατρέφονται τα δικά σας? Λοιπόν, τα κοτόπουλα στη φάρμα τη δικιά μας, Σιμόπουλου. Ταΐζουμε καλαμπόκι αποκλειστικά από την περιοχή μας. Είναι μάλιστα μια φημισμένη ποικιλία καλαμποκιού, χρόνια τώρα. Και παράγουμε τις ζωοτροφές στο μήλο που είναι της επιχείρησης. Φτιάχνουμε δηλαδή ζωοτροφές αποκλειστικά για δική μας κατανάλωση. Που σημαίνει ότι όταν φτιάχνουμε το μείγμα, αμέσως μεταφέρεται στο θάλαμο, στο πτηνοτροφείο και καταναλώνεται αμέσως. Είναι δηλαδή πάντα φρέσκια η τροφή που καταναλώνουν τα κοτόπουλα. Είναι το 70% καλαμπόκι. Τα υπόλοιπα είναι συστατικά που πρέπει, βιταμίνες και σογέλαιο. Δηλαδή, τα κοτόπουλα αυτά πρέπει να έχουν μια πολύ ισορροπημένη διατροφή. Υπάρχουν λοιπόν κάποια στοιχεία που πρέπει να μπαίνουν μέσα, φυσικά πάντα, πέρα από το καλαμπόκι, για να έχουν την ισορροπημένη διατροφή τους. Μάλιστα. Το καλαμπόκι βέβαια της Κεραμωτής είναι το καλύτερο. Και καλλιεργούν οι άνθρωποι εδώ τα φυτά τους με
τον παραδοσιακό και αυτή τρόπο. Πραγματικά. Οπότε, παίρνοντας το καλαμπόκι της κεραμωτής, τα κοτόπουλα διατρέφονται και αναπτύσσονται διαφορετικά. Και όλες οι πρώτες ύλες φροντίζουμε να είναι υψηλών προδιαγραφών. Αυτό είναι η φιλοσοφία της εταιρείας μας. Πάντα να έχουμε την ποιότητα και την υγιεινή σε πρώτο πλάνο. Δηλαδή, εγώ έτσι έμαθα από τους γονείς μου που διατηρούσαν αυτή την επιχείρηση και αυτό συνεχίζω, προσπαθώντας να το εξελίξω βέβαια. Όταν λες, Θάλια, να μην λέω κυρία Σιμοπούλου, μιλάμε έτσι στον ελληνικό, ότι θέλεις να το εξελίξεις, σημαίνει αυτό ότι θέλεις η μονάδα αυτή να μεγαλώσει, ο αριθμός των πτηνών που εσείς έχετε να αυξηθεί? Κοιτάξτε, αυτό το κίτρινο λοιπόν κοτόπουλο, το οποίο είναι κίτρινο επειδή τρώει καλαμπόκι, πραγματικά θα ήθελα να μπορεί όλη η Ελλάδα να το γευτεί και γιατί όχι και όλος ο κόσμος. Δηλαδή, είμαστε υπερήφανοι στην ομάδα του Σιμόπουλου, γιατί πραγματικά σαν ομάδα δουλεύουμε με όλο το προσωπικό που είναι συνεργάτες. Είμαστε πολύ υπερήφανοι για το προϊόν που παράγουμε και επειδή όταν αυτό βγαίνει έξω, φτάνει Αθήνα, Θεσσαλονίκη, από φίλους κτλ. Πραγματικά ακούμε τα καλύτερα. Και έτσι λοιπόν θα ήθελα να μην έχει κάποιος. Θα ήθελα να υπάρχει όμως πρόσβαση. ότι όταν η παραγωγή είναι μεγάλη, μπορούν να είναι τα ίδια πράγματα, να ισχύουν τα ίδια που ισχύουν σε μια μικρή μονάδα παραγωγής? Εμείς προσπαθούμε να κρατήσουμε τα μέτρα και τα σταθμά, δηλαδή να υπάρχει μια ισορροπία. Δεν πρόκειται να μεγαλώσουμε έτσι ώστε να χαλάσουμε την ποιότητα, γιατί σας λέω, το βασικό μας, η βασική μας αρχή είναι να κρατήσουμε σταθερή αυτή την ποιότητα σε αυτό το προϊόν που παράγουμε, το συγκεκριμένο, που είναι χαρακτηριστικό, που είναι τόσα χρόνια το ίδιο. Ναι. Δεν με σταματάνε κυρίες, γιαγιάδες στον δρόμο και μου λένε, κορίτσι μου, το κοτόπουλο το δικό σας, χρόνια τώρα μόνο με αυτό που μπορούμε να κάνουμε σούπα. Είναι σαν χωριάτικο. Αυτό δεν το πειράζεις, δεν το αλλάζεις. Φυσικά και αν μπορεί η παραγωγή, έχουμε τις εγκαταστάσεις, μπορεί να αυξηθεί τόσο όσο να μπορούμε να φτάνουμε σε όλα τα σημεία, σιγά σιγά βέβαια, αυτά με βήματα σταδιακά γίνονται, χωρίς να πειράξουμε τίποτα από την ποιότητα. Ξέρεις, γιατί λέω και εγώ κάποια πράγματα εδώ, γιατί ξέρω ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Τα σούπερ μάρκετ, τα μεγάλα επιλέγουν πράγματα, βάζουν στα ράφια τους με κάποιες συμφωνίες ειδικές, χαμηλώνουν τόσο πολύ τις τιμές, ούτως ώστε τον πνίγουν τον παραγωγό, το σωστό, όχι αυτόν που, ξέρεις, κάνει πράγματα φτηνά και πουλάει φτηνά. Ναι. Τώρα ένας που ταΐζει καλαμπόκι, το οποίο καλαμπόκι κοστίζει. Ναι. Δεν είναι μια συνθετική τροφή, δεν είναι κάτι που είναι για πέταμα και το παίρνεις εσύ και το δίνεις στα πτηνά σου. Πραγματικά είναι δύσκολες οι συνθήκες για να κρατηθεί και είστε αξιέπαινοι κιόλας, και μετά το διαφημιστικό διάλειμμα που θα πάμε σε λίγα λεπτά θα μιλήσουμε και για το τι προσφέρει μια μονάδα παραγωγής, οποιαδήποτε. Εσείς βέβαια έχετε αρκετό προσωπικό και θα μιλήσουμε και για αυτό μετά, πώς είναι οι συνθήκες εργασίας και σε πόσες οικογένειες εσείς δίνετε δουλειά αυτές τις δύσκολες μέρες. Ο κόσμος είναι άνεργος και χρειάζεται εργασία και δεν έχει. Θα πάμε λοιπόν σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Έχουμε τη Θάλια Σιμοπούλου. Σήμερα μιλάμε για το κοτόπουλο. Δεν θα σας πω κοτόπουλα, θα σας πω κοτόπουλο. Το κοτόπουλο που παίρνουμε, είτε ψητό έτοιμο και μας διευκολύνει πολύ. Ναι. Είτε το παίρνουμε και το μαγειρεύουμε, το βάζουμε με πατατούλες στο φούρνο, είτε το έχουμε μια σουπίτσα όταν είμαστε κρυωμένοι και λένε ότι για κρυολόγημα η καλύτερη σούπα είναι του κοτόπουλου, γιατί παλιά ξέρανε οι γιαγιάδες τι κάνανε και ανοίγει λαιμό και τα λοιπά, είναι γιατρικό. Ναι, μαγειρεύεται με πολλούς τρόπους. Με πάρα πολλούς, θα τα πούμε μετά, μετά από τις διαφημίσεις. Κοτόπουλα Σιμόπουλος και προϊόντα έχουμε εδώ από τα κοτόπουλα Σιμόπουλου. Τι να πω τώρα για το φιλέτο, για το κοτοσουβλάκι, για το σνίτσελ, το παναρισμένο, το έτοιμο, για τις κοτομπουκές, για το στήθος, το οποίο είναι με
μαγειρεύεται. Είναι μπούτια. Μπούτια, δεν το βλέπω καλά. Και το κοτόπουλο, το κατακίτρινο, το ολόκληρο, το οποίο γίνεται μία σουπίτσα ωραιότατη ή μπαίνει στο φούρνο με πατατούλες ή το κάνεις στεμαχισμένο κοκκινιστό ή χίλιοι τρόποι, με ριζάκι, με μακαρόνι, με πατάτες, με λαχανικά, ναι, τότε. Ωραία, πάρα πολύ ωραία είμαστε. Επιχείρηση λοιπόν παραδοσιακή, οικογενειακή. Κληρονόμησες εσύ, Θάλια, συνεχίζεις. Ναι, με μεγάλη μου χαρά και με μεγάλη μου τιμή. Και είμαι πραγματικά υπερήφανη για το προϊόν που βγάζουμε και που μου δίνεται η δυνατότητα να το συνεχίσω, πραγματικά. Γυναική επιχειρηματικότητα. Γιατί όχι. Πόσο δύσκολο είναι για μια γυναίκα να είναι όλη μέρα και να επιβλέπει μια μονάδα παραγωγής που έχει να κάνει με πτηνά και έχουν και μια οσμή, έχουν και, εντάξει, τις καθαρσίες, τις γνωστές και όλα. Βέβαια υπάρχει προσωπικό και θα μιλήσουμε και γι' αυτό, αλλά εσύ πρέπει να ελέγχεις κάθε μέρα, έτσι δεν είναι? Αν ταΐστηκαν, πώς είναι, ποια πηγαίνουν για παραγωγή και όλα. Επειδή μεγάλωσα μέσα σε αυτό το κλίμα και επειδή επέλεξα να σπουδάσω και κτηνιατρική, η επαφή μου με τα ζώα και με όλο αυτό που θεωρείται βρωμιά ή οσμή ή οτιδήποτε, δεν μου λέει κάτι το δυσάρεστο, πραγματικά. Είναι συνήθεια, είναι τρόπος ζωής. Είναι στο επάγγελμά μου. Τώρα, για μια γυναίκα το πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να είναι στο επιχειρήν, όλα είναι εφικτά. Εντάξει, είναι ιδιόρυθμο και η φύση του αντικειμένου, αλλά ξέρετε πολύ καλά ότι εμείς οι γυναίκες είναι στη φύση μας να τακτοποιούμε τα πράγματα και να... Είναι λοιπόν εφικτό και είναι πολύ ευχάριστο γιατί είναι κάτι δημιουργικό, ενδιαφέρον, που σου δημιουργεί έμπνευση γενικά για τη ζωή. Δηλαδή, είσαι σε μια κίνηση, σε μια δράση. Ναι. Το οποίο υπάρχουν ατυχήματα, δηλαδή κάποια κοτόπουλα να μην διατρέφονται σωστά και να μην είναι για παραγωγή, υπάρχουν ασθένειες, υπάρχουν άλλα πράγματα, τα οποία βέβαια εσύ, λόγω της εξειδίκευσης που έχεις, τα αναγνωρίζεις διαφορετικά και τα λύνεις τα θέματα και τα προβλήματα. Ναι. Ήθελα να τονίσω ότι είναι επίσης τη φιλοσοφία της εταιρείας μας να προλαμβάνουμε, δηλαδή η πρόληψη. Που σημαίνει ότι κάνουμε. Καταρχήν, εμείς παραλαμβάνουμε τους νοσούς μιας ημέρας. Αυτά τα κοτοπουλάκια, τα κίτρινα, τα χαριτωμένα. Από εκεί και πέρα, με όλη τη φροντίδα και όλο το management, τη διαχείριση που λέγεται, δηλαδή χρειάζονται οπωσδήποτε το κατάλληλο περιβάλλον. Από αερισμό, που είναι πάρα πολύ σημαντικός, δηλαδή να καταλάβετε, στα κοτόπουλα είναι πιο σημαντικός ο αερισμός από την τροφή. Και έχουμε εμείς το μεγάλο πλεονέκτημα ότι είμαστε κοντά στη θάλασσα και έχουμε και ηλεκτρονικό σύστημα ανεμιστήρων, αλλά και τα παράθυρα, το φυσικό τρόπο δηλαδή αερισμού. Άρα λοιπόν φροντίζουμε να έχουν τις κατάλληλες συνθήκες, ώστε να έχουν μια άνετη και ήρεμη ζωή, που είναι πολύ σημαντικό, να είναι χαρούμενα τα κοτόπουλά μας. Και βέβαια επιστημονικά λαμβάνονται όλα τα μέτρα ώστε να προλαμβάνουμε τις ασθένειες. Εγώ θα έλεγα ότι δεν είμαι μια καλή πτηνοπαθολόγος, διότι επειδή εργάζομαι στη δικιά μας επιχείρηση αποκλειστικά τόσα χρόνια, δεν έχω δει και ασθένειες. Δηλαδή δεν έχω εμπειρία από ασθένειες. Αυτό σημαίνει, ότι γίνονται κάποιοι εμβολιασμοί. Καταρχήν οι νεοσύοι έρχονται εμβολιασμένοι. Μην φανταστείτε, 1-2 εμβόλια, γιατί είναι παρθένα η περιοχή μας. Εμείς κάνουμε ένα επαναληπτικό εμβολιασμό. Και αυτό είναι όλο. Δηλαδή, δεν χρησιμοποιούμε φάρμακα. Παρά μόνο όταν σπάνια προκύψει κάτι, κριθεί απαραίτητο από μένα που είμαι υπεύθυνη κτηνίατρος της μονάδας, ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε κάποιο αντιβιωτικό, πάντα να περάσει ο χρόνος αναμονής. Αυτό συμβαίνει σπάνια. Δηλαδή, και γενικά, για να μπορείς να έχεις κέρδη από την πτηνοτροφία, δηλαδή και να μην το κάνεις για το υγιεινό του προϊόντος, το κάνεις για να κερδίζεις. Δηλαδή, μια θεραπεία σου στοιχίζει πάρα πολύ. Βέβαια. Όταν λοιπόν έχεις οργανωμένο έτσι το σύστημά σου που να προλαμβάνεις τις καταστάσεις, μπορείς και να κερδίζεις. Βέβαια, σε συμφέρει και σαν επιχειρηματία. Ναι. Αλλά πάνω απ' όλα... Το κοτόπουλο είναι ένα πολύ φτηνό είδος.
Είναι πράγματι. Διατροφής, δεν είναι? Δηλαδή, αν βγεις στην αγορά και πάρεις φρούτα και πάρεις και κοτόπουλο, 1 κιλό φρούτα με 1 κιλό κοτόπουλο, είναι πιο γερά τα φρούτα. Έτσι έχει γίνει πια. Και γι' αυτό ίσως το επιλέγει πάρα πολύ ο κόσμος. Κερδίζει θέση στο ελληνικό τραπέζι. Ναι. Και στο παγκόσμιο θα έλεγα όλοι. Βεβαίως. Και η νεολαία έχει τάση να τρώει κοτόπουλο. Δηλαδή ακόμα και στα γυράδικα επιλέγουν το κοτόγυρο. Ναι. Γιατί προσέχουν και τη διατροφή τους. Ναι. Και είναι κάτι... Ναι. Και το σουβλάκι, ας πούμε, το κοτοσουβλάκι, αντί να πάρεις χοιρινό, παίρνεις από κοτόπουλο σουβλάκι. Και με το κιμά. Και δηλαδή, είναι και... Ο κιμάς, γιατί εμείς φτιάχνουμε και κιμά. Τι, κιμά από κοτόπουλο? Ναι. Αυτό δεν το ξέρω. Είναι το φιλέτο στήθος και το φιλέτο ναι. μπούτι, περνάει από τη μηχανή ναι. και το πουλάμε και σαν κιμά. Δηλαδή μπορείτε να το βρείτε στα κρεοπολία σαν κιμά. Αν λοιπόν φτιάξετε ό,τι φτιάχνετε με το κιμά, την κανονική σας συνταγή, τη σπιτική, μπιφτέκι, κεφτεδάκι, νομίζω ότι δεν θα θέλετε να ξανακάνετε με άλλο κιμά. Είναι τόσο αφράτο και τόσο γευστικό. Ναι. Το μαθαίνω τώρα αυτό. Εγώ δεν το ήξερα, δεν ξέρω. Βγάζουμε καινούργια προϊόντα και καινούργιες ιδέες. Που μας ακούνε αν το ξέρουν. Αυτά μπορείτε να τα δείτε και στην ιστοσελίδα μας, στις προτάσεις που τώρα την φτιάχνουμε και θα είναι έτοιμη σε λίγο καιρό. Θα έχουμε και προτάσεις. Και βέβαια θα εμφανίζονται και όλα τα νέα μας προϊόντα, αλλά και προτάσεις μαγειρέματος. Θα έχετε και συνταγές. Βέβαια. Ιδιαίτερες συνταγές, γιατί ο κόσμος της παραδοσιακής, βέβαια και αυτές κάποια νέα παιδιά δεν τις ξέρουν, αλλά θα είναι πολύ ευχάριστο έτσι να βρίσκεις συνταγές από τα κοτόπουλα σημόπουλος. Οπότε τα παίρνεις και αμέσως τα μαγειρεύεις με έναν τρόπο μοναδικό. Ναι. Πολύ ωραία, χρησιμοποιώντας όλα αυτά τα τόσο υγιεινά που έχουμε δίπλα μας. Ευτυχώς ζούμε σε μια αυθονία προϊόντων, λαχανικά, φρούτα, κρέατα, έχουμε μονάδες παραγωγής ευτυχώς στον τόπο, όχι πολλές, αλλά λίγες και καλές. Είναι σημαντικό να ξέρουμε τι τρώμε και να ζητάμε αυτό που θέλουμε να φάμε. Αυτό θα έλεγα, το πόσο ζητάμε. Ίσως θα έπρεπε να το κάνουμε συχνότερα, δηλαδή πηγαίνουμε σε ένα κατάστημα να ψωνίσουμε και πρέπει να πούμε θέλω κοτόπουλο και θέλω να είναι σημόπουλο το κοτόπουλο. Αν δεν το έχεις δεν θα πάρω. Ναι, γιατί να πάρω κάτι άλλο που εσύ θα μου σερβίρεις για να βγάλεις περισσότερο κέρδος, δεν είναι υγιεινό για μένα να το έχω. Θεωρώ ότι ο καταναλωτής πρέπει να είναι απαιτητικός και να παίρνει αυτό που ζητάει, να ξέρει, να ενημερώνεται, να επιλέγει και εφόσον επιλέξει ένα προϊόν, να το ζητάει. Και αυτό θα πάρει. Γενικά στη ζωή, ό,τι ζητάς, παίρνεις. Ναι, και όταν είναι κιόλας θέμα υγείας, θα πρέπει να ξέρεις τι ζητάς. Εγώ πιστεύω όμως, Θάλη, ότι ο κόσμος δεν είναι ενημερωμένος. Δηλαδή, πράγματα που τα λέμε εμείς εδώ σήμερα, δεν νομίζω ότι ο κόσμος τα έχει ακούσει πάρα πολλές φορές. Δηλαδή, γιατί το κοτόπουλο, το φιλέτο έχει ροζ χρώμα. Εγώ τώρα το έμαθα. Γιατί είναι κίτρινο το κοτόπουλο επειδή τρώει καλαμπόκι. Δεν το ήξερα. Και σε ρωτούσα κιόλας που μπορώ να βρω τα προϊόντα για να ξέρω να τα επιλέξω. Το κοτοσουβλάκι που έχει αυτό ένα χρωματάκι τελείως διαφορετικό από τα συνηθισμένα, εκείνα τα λευκά και τα άσπρα που είναι... Ναι, είναι το χρώμα της υγείας και του χωριάτικου παραδοσιακού κοτόπουλου πραγματικά. Και μέσα και στο δέρμα, και μέσα αλλά και έξω στο δέρμα. Πες μου λίγο για το προσωπικό που υπάρχει στην επιχείρησή σου. Απασχολείται κάποιες οικογένειες οι οποίες ζουν στην περιοχή. Είναι στην περιοχή. Κεραμωτή και... Ναι. Εντάξει, Καβάλα και τα Χρυσούπολη και τα χωριά, τα περίχωρα. Ναι, είναι κυρίως από την περιοχή λοιπόν εκεί του κάμπου μας, της Χρυσούπολης. Έχουμε πια μια σχέση οικογενειακή με το προσωπικό. Είμαστε συνεργάτες και οικογένεια, γιατί είμαστε τόσα χρόνια. Δηλαδή πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν συνταξιοδοτηθεί από την δικιά μας επιχείρηση και άλλοι οδεύουν προς συνταξιοδότηση. Ανανεώνουμε βέβαια και με νέο αίμα. Είναι μεγάλη χαρά το ότι είμαστε σε θέση να απασχολούμε 23 άτομα και έτσι να ενισχύουμε την τοπική οικονομία. Είναι μεγάλη χαρά για μας. Και μακάρι τα 23 να γίνουν 223 για να βρει ο κόσμος δουλειές. Ναι, μακάρι. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι ικανοποίηση πραγματικά αυτό. Έχει μεγάλο αγώνα, αλλά όλοι μαζί πραγματικά σαν ομάδα προσπαθούμε για το καλύτερο. Και εμείς θα πρέπει να προσπαθούμε για το δικό σας το καλό.
υπάρχει η νοοτροπία να επιλέγουμε ό,τι βρούμε και να μην προσπαθούμε να στηρίξουμε, να μην προσπαθούμε να ψάξουμε. Δεν ψάχνουμε τα προϊόντα τα οποία είναι της δικής μας τοπικής αγοράς προϊόντα. Είναι σημαντικό να στηρίζουμε την τοπική αγορά. Είναι σημαντικό. Πώς αυτό μπορούμε να το περάσουμε στον κόσμο εύκολα? Γιατί όλα αυτά τα μεγάλα κέντρα πωλήσεων, τα οποία έρχονται και ανοίγουν και κλείνουν όλα τα μικρά. Και εκεί πάει, προς τα εκεί πάει το πράγμα. Εγώ θεωρώ ότι το κλειδί σε αυτήν την υπόθεση είναι η ενημέρωση του κόσμου. Γι' αυτό και χαίρομαι πολύ για την ευκαιρία που μου δίνετε και από εδώ. Και εμείς προσπαθούμε με τη διαφήμιση, με την επικοινωνία, να ενημερώσουμε τον κόσμο όσο μπορούμε και θα βρούμε και άλλους τρόπους. Δηλαδή και εμείς πρέπει να γίνουμε πιο επικοινωνιακοί, αλλά και ο κόσμος λίγο να το ψάξει. Τουλάχιστον να κοιτάξει τι υπάρχει στην περιοχή. Πλέον με το διαδίκτυο είναι πολύ εύκολο. Δηλαδή, μπαίνοντας στο ίντερνετ και πατώντας τη δικιά μας ιστοσελίδα, μπορεί να ενημερωθεί για τον τρόπο ακριβώς που παράγουμε, για τα προϊόντα μας, ποιοι είμαστε. Νομίζω για την κάθε εταιρεία μπορεί ο καθένας να ενημερωθεί έτσι. Οπότε και να επιλέγει το προϊόν που θα βάλει στο τραπέζι. Ο κόσμος βέβαια αρχίζει και το ψάχνει διαφορετικά το θέμα, βλέπω. Παλιά δεν ήταν τόσο ενημερωμένος για τις διατροφικές συνήθειες, γιατί τα πράγματα ήταν και τελείως διαφορετικά στους χώρους. Τώρα που υπάρχει ο κίνδυνος, οι κίνδυνοι είναι πολλοί, βλέπω ότι και οι νέοι άνθρωποι αρχίζουν και ψάχνουν. Θέλουν να επιλέξουν το καλό. Και όταν έχεις και μικρά παιδιά, είναι δυνατό να τα ταΐζεις ό,τι βρεις? Πραγματικά, είναι πολύ ελπιδοφόρο αυτό το ότι και οι νέοι άνθρωποι ψάχνουν και ενημερώνονται. Και εγώ αυτό που λέω είναι ότι είμαστε χαρούμενοι να παράγουμε το κοτόπουλο που εμπιστευόμαστε να δίνουμε στα παιδιά μας. Με το οποίο εγώ μεγάλωσα και μπορώ να το προσφέρω και στα παιδιά μου. Ναι. Είναι πραγματικά πολύ σημαντικό. Και να πούμε ότι το φιλέτο κοτόπουλο που βλέπουμε εδώ, παιδιά, δεν ξέρω αν μπορούμε να τα δείξουμε κάπως καλύτερα. Εδώ είναι το κοτόπουλο. Εντάξει, είμαστε εδώ. Εδώ είναι αυτό είναι το κοτοσνιτσέλ. Όχι, αυτό είναι, τι είναι αυτό? Αυτό είναι Gordon Bleu, είναι γεμιστό με γούντα. Αυτά είναι πρωτογανισμένα προϊόντα. Ναι. Έχουμε μία γκάμα πρωτογανισμένων, που σημαίνει ότι είναι πιο γρήγορη η παρασκευή του στο σπίτι. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Το βάζεις λίγο στο φούρνο. Άσε που και στο μικροκυμάτων γίνονται αυτά κάποιες φορές. Αυτά είναι κοτομπουκές. Αυτά είναι κοτομπουκές. Πολύ ωραίο. Υπάρχουν φιλετάκια πρωτογανισμένα. Και τα σνιτσελάκια αυτά. Και το σουβλάκι που είναι με πιπεριά και είναι έτοιμο για να μαγειρευτεί. Ναι. Αχ, μας άνοιξες την όρεξη. Εμείς πάμε σε ένα διαβαστικό διάλειμμα και τα ξαναλέμε. Εγώ θέλω να σας διαβάσω το καινούριο σήμα, να δείτε το καινούριο σήμα και να σας διαβάσω τι γράφει ένα μπάνερ που έφερε εδώ η Θάλια Ισημοπούλου, Chicken Farm από το 1962, το ελληνικό κοτόπουλο στην κορυφαία ποιότητα με την υπογραφή της Φάρμα Σιμόπουλου. Από το 1962 η Φάρμα Σιμόπουλου ορίζει την εκτροφή και εξασφαλίζει την ποιότητα στο ελληνικό κοτόπουλο. Η ιδιαίτερη γεύση και η άρτια επιμελημένη παραγωγή αποτελούν παράδοση της Φάρμα Σιμόπουλου. Έτσι λοιπόν, ακούγοντας όλα αυτά εσείς, θα πάτε και θα ζητήσετε, όχι μόνο για να στηρίξετε την εταιρεία Σιμοπούλου που είναι μια δική μας μονάδα παραγωγής και θα πρέπει γιατί να στηρίζουμε όλα τα τοπικά προϊόντα για να υπάρχουμε και εμείς μέσα από αυτούς τους ανθρώπους που επιχειρούν εδώ, έτσι είναι. Αλλά για τον κύριο λόγο, υγεία. Θα πρέπει να τρώμε σωστά, θα πρέπει να ξέρουμε τι βάζουμε στο τραπέζι μας πια. Έχουν γίνει πολύ πονηρά τα πράγματα έξω όσον αφορά το τι αγοράζουμε και με τα ποσοστά κέρδους που έχουν μεγάλες εταιρείες και το πώς εκτρέφουν, παράγουν διάφορα είδη. Ένα από αυτά τα είδη είναι και το κοτόπουλο, το οποίο αγοράζουμε συχνότατα. Θάλια, κλείνοντας αυτή την εκπομπή,
τι έχεις να μας πεις. Βέβαια, εδώ να αναφερθούμε ακόμη μια φορά στα προϊόντα που έχουμε τοποθετήσει μπροστά μας και να πούμε ότι όλα αυτά θα τα βρουν στην ιστοσελίδα. Βέβαια, η οποία είναι υποκατασκευή, πιστεύω, μέχρι το τέλος του μήνα. Βέβαια, πατώντας το... Μπορεί να μπει κάποιος και να δει και αυτό που έχουμε φτιάξει μέχρι τώρα. Νομίζω ότι έχει περάσει από κάτω. Ναι. Είναι simopulosfarm.gr. Εκεί μπορεί να μάθει τα πάντα για την εταιρεία μας, για το πώς παράγουμε, τι παράγουμε, είναι όλα τα προϊόντα εκεί, θα υπάρχουν συνταγές και οτιδήποτε νέο θα ενημερώνουμε εκεί. Πολύ ωραία. Αν θέλουμε και κάποια συνταγή θα τη δούμε αργότερα. Αγοράζοντας το κοτόπουλο να έχουμε έτοιμη και τη συνταγή. Βέβαια. Και καλό θα ήταν να υπάρχουν και βιβλιαράκια, αν το βγάλετε κάποια στιγμή. Το έχουμε στο πρόγραμμα. Δίνοντας και αγοράζοντας, βέβαια όλα αυτά τα έτοιμα είναι πάρα πολύ βολικά και εύκολα για να τα έχεις στο τραπέζι σου. Πόσο φρέσκα όμως είναι όλα αυτά που είναι έτοιμα για να μαγειρευτούν εκείνη τη στιγμή? Δηλαδή σε 5 λεπτά έχεις φαγητό στο σπίτι. Όλα τα προϊόντα μας είναι ολόφρεσκα, γιατί παράγουμε, ό,τι παράγεται βγαίνει κατευθείαν στην αγορά, καταναλώνεται αμέσως και έρχεται το επόμενο, είναι πάντα φρέσκα. Αυτά λοιπόν τα πρωτιγανισμένα προϊόντα, που είναι πρωτιγανισμένα και κατεψυγμένα, γίνονται από φιλέτο στήθους, με κάποια μπαχαρικά. Εμείς έχουμε τούνελ βαθιάς κατάψυξης, που σημαίνει ότι αυτό που είναι φρέσκο καταψύχεται με τον σωστό τρόπο, με τη βαθιά κατάψυξη και παραμένει φρέσκο. Όταν αποψυχθεί, και βέβαια πανάρεται και πρωτιγανίζεται. Περνάει από το ειδικό μηχάνημα, πρωτιγανίζεται σε ηλιέλαιο. Όλα τα συστατικά είναι γραμμένα επάνω στις ετικέτες. Θα σας πω, αυτή τη στιγμή δεν έχουν την κανονική τους ετικέτα. Τυχαίνει να είναι σήμερα η πρώτη μέρα που βγαίνουμε με το καινούριο λόγο στην αγορά. Γι' αυτό... Καλή επιτυχία να έχετε, καλή αρχή, καινούριο λόγο, καινούργια αρχή. Πραγματικά... Στην προώθηση εννοώ, γιατί το κοτόπουλο... Η σύμπτωση το να γίνει Σιμόπουλο είναι γνωστό, ναι. Λοιπόν, είναι πρωτιγανισμένα και όταν αποψυχθούν είναι ολόφρεσκα, πραγματικά. Απλά δεν πρέπει, και το γράφει και η συσκευασία επάνω, να ξανακαταψυχθούν. Αυτό, ναι, το ξέρω. Είναι όλα τα προϊόντα φρέσκα. Το δε σουβλάκι που περνιέται πιπεριά και αυτό γίνεται κατάψυξη, μπαίνει κατάψυξη. Όλα μας τα προϊόντα διατίθενται και νοπά και καταψυγμένα. Υπάρχει αυτή η ευελιξία. Επειδή έχουμε άμεση επικοινωνία με τον πελάτη και τον πελάτη του πελάτη μας, μπορεί να γίνει κατά παραγγελία το οτιδήποτε. Δηλαδή, μπορείτε να μου πείτε ότι εγώ θέλω σήμερα το σουβλάκι μου να έχει και μπέικον και πιπεριά. Ή δεν θέλω να έχει τίποτα από αυτά. Ή το ρολό κοτόπουλο, είδατε δεν έφερα σήμερα. Μπορεί να είναι, το θέλω των 800 γραμμαρίων. Γίνονται όλα κατά παραγγελία. Υπάρχουν πελάτες που μας παραγγέλνουν τη γανιά, δηλαδή δεν θέλουν να την κόψουν στο σπίτι τους το φιλέτο μπούτι και το κόβουμε στα τεμάχια και στο μέγεθος που θέλουν. Επειδή έχουμε τεμαχιστήριο και παρασκευαστήριο, μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Έχετε δικό σας χώρο που μπορούμε να βρούμε αυτά στην Κεραμωτή? Όχι. Είναι χοντρική μόνο? Είναι μόνο χοντρική. Ναι, πες μου είναι λίγο, μόνο για χοντρική να το ξέρω, και ο λόγος αυτός είναι για να στηρίξουμε τα μαγαζιά, τους πελάτες μας. Ναι, δηλαδή... γιατί αν εσύ βγεις και πουλάς και έρχονται και παίρνουν από σένα, μετά δεν έχει και λόγο άλλος να τα δίνει από το χώρο του. Παλαιότερα δεν μπορούσαμε να το αποφύγουμε. Το που ξεκίνησε το πτηνοσφαγείο, ερχόταν ο κόσμος από εκεί και έπαιρνε. Και είχαμε μπει σε αυτή, δεν μπορούσαμε να τη σταματήσουμε αυτή τη διαδικασία. Τώρα λοιπόν... Στέλνετε τους πελάτες σας στα μέρη που εσείς δίνετε. Διότι και εμείς, όπως όλοι, πρέπει να στηρίξουμε ένα τον άλλον. Δηλαδή, πρέπει και εμείς να στηρίξουμε τους πελάτες μας, τα καταστήματα που ψωνίζουν από εμάς. Πάρα πολύ ωραία. Χάρηκα πάρα πολύ που είχαμε αυτή την εκπομπή σήμερα που αφορά τη διατροφή τη δική μας, των παιδιών μας, των αγαπημένων μας ανθρώπων και θα πρέπει να είναι προϊόντα που τα ξέρουμε. Ένας λόγος και ο κύριος λόγος είναι αυτός και ο δεύτερος λόγος για μένα είναι να στηρίζουμε την τοπική αγορά. Να γνωρίζει ο κόσμος την τοπική επιχείρηση, να γνωρίζει τους ανθρώπους που επιχειρούν και να προσπαθεί να αυξάνει όλες αυτές τις προσπάθειες, να τις μεγαλώνει και να τις μεγαλώνει και να γίνονται μεγάλα πράγματα στον τόπο μας. Γιατί κέρδος έχουμε. Μπορούμε να παράγουμε. Φυσικά μπορούμε. Πραγματικά θέλει ψυχή και δουλειά.
Θέλει σκληρή δουλειά. Εσύ το Αλλά έχεις θέλει αυτό, και να πιστεύεις. Θάλια Σιμοπούλου, το έχεις καταφέρει. Η αλήθεια είναι ότι πιστεύω πολύ στο κοτόπουλο και είμαι πολύ συναισθηματικά δεμένη με την οικογενειακή παράδοση που έχω παραλάβει. Μάλιστα. Γι' αυτό Ωραία, το μπορώ. λοιπόν. Οικογενειακή παράδοση στα κοτόπουλα, η κοτόπουλα Σιμόπουλου. Θα τα ξέρετε, έχετε ακόμη περισσότερους λόγους για να τα ζητάτε μετά από αυτή την εκπομπή. Μιλήσαμε λοιπόν για το πώς διατρέφονται τα κοτόπουλα, ανακεφαλαιώνω, ότι ταΐζονται με καλαμπόκι, γι' αυτό και έχουν κίτρινο χρώμα. Γι' αυτό και το φιλετάκι έχει ροζ χρωματάκι και δεν είναι εκείνο το λευκό το πλαστικό. Από εκεί και μετά μπορείτε να τα βρείτε και κατεψυγμένα και νοπά, στήθος, κοτομπουκές, φιλετάκια, σουβλάκι, κοτόπουλο και ό,τι θέλετε εσείς, ό,τι μπορεί να φανταστεί ο νους σας που παράγεται και μαγειρεύεται από κοτόπουλο, μπορείτε να το έχετε από τη Φάρμα Σιμόπουλου. Φάρμα Σιμόπουλου στην Κεραμωτή Καβάλας. Να το ξέρουμε ότι η μονάδα είναι στην Κεραμωτή Καβάλας. Ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Θάλια. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, εύχομαι να είσαι δυνατή και να δίνεις στον κόσμο όλα αυτά τα ωραία πράγματα που έχουν να κάνουν με κοτόπουλο και που έχετε συνηθίσει εσείς μέσα από την οικογενειακή παραδοσιακή επιχείρηση να προσφέρετε σε εμάς καθημερινά. Με χαρά. Με χαρά. Να είμαστε καλά και να απολαμβάνουμε. Αγαπητοί τηλεθεατές, Κοτόπουλα Σιμόπουλος και εδώ κλείνουμε την εκπομπή. Καλό σας βράδυ και αν επιλέξετε και έχετε στο τραπέζι σας φαγητό αυτή τη στιγμή, καλή σας όρεξη.